Πάμε να αλλάξουμε τώρα κλίμα, κυρίες και κύριοι. Όλο ένα και αυξάνονται τα περιστατικά οικονογενειακής βίας που έρχονται στο φως της δημοσιότητας με θύματα γυναίκες και δράστες, συζύγους ή συντρόφους τους. Θα το δούμε το θέμα με την γνωστή δικηγόρο, την Ευδοξία Θησαφυρίδου, η οποία είναι και συνεργάτη στα δελτία ειδήσεων της τηλεόρασης του ΟΕΣ για κοινωνικά ζητήματα και δημοτική σύμβουλος του Δήμου Αμυντέο. Κυρία Θησαφυρίδου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Βακρατσά, σε εσάς και τους τηλεθεατές σας. Είδαμε ότι αυξάνονται τα περιστατικά οικογενειακής βίας και τα τελευταία είδαμε το περιστατικό με το γνωστό ποινικολόγο. Θέλω ένα πρώτο σχόλιο, κυρία Ζαφυρίδου, για αυτά που είδαμε τις προηγούμενες μέρες και βλέπουμε ότι καθημερινά μας απασχολούν τέτοια ζητήματα. Ακριβώς κύριε Βακρατσά. Τις προηγούμενες μέρες λοιπόν ήρθε στην επιφάνεια ένα περιστατικό ενδοοικογενειακής βίας ενός γνωστού ποινικολόγου. Η ποινική δίωξη που ασκήθηκε ήταν για βαριά σκοπούμενη σωματική βλάβη. Δευτέρα κλήθηκε εισαγγελέας και ανακριτής να αποφασίσουν για το ενδεχόμενο της προφυλάκησης του συγκεκριμένου δικηγόρου. Mm-hmm. Αποφάσισαν ότι αρκούν οι περιοριστικοί όροι. Επιβλήθηκαν περιοριστικοί όροι να μετικήσει από την οικογενειακή στέγη, να μην πλησιάζει το θύμα σε συγκεκριμένη απόσταση και επίσης να παρακολουθήσει ένα ψυχολογικό, παύλα, θεραπευτικό πρόγραμμα. Αξίζει να σημειώσουμε ότι το αδίκημα της ποινικής δίωξης βαριά σκοπούμενη σωματική βλάβη απειλείται στον νόμο με ποινή καθήξεως 5 έως 20 χρόνια και αναμένουμε να δούμε τη συνέχεια. Αξίζει να αναφέρουμε ότι επενέβηκε ο Άριος Πάγος. Ναι, και βλέπω ότι η ηγεσία του Αρίου Πάγου, επειδή για μια ακόμη φορά, από ό,τι λέει ο πρόεδρος του Πανελλήνιου Δικηγορικού Συλλόγου, της ολομέλειας των πρόεδρων του Δικηγορικού Συλλόγου και του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, ο κύριος Δημήτρης Βερβεσός, ότι η ηγεσία του Αρίου Πάγου για μια ακόμη φορά επιχειρεί με επικοινωνιακού τύπου παρεμβάσεις να αντιμετωπίσει τα ζητήματα που ανακύπτουν σε εκκρεμείς δικαστικές αποθέσεις. Ακριβώς. Απλά αυτό που θα ήθελα να επισημάνω εγώ mm-hmm. είναι ότι καταρχήν ο Άριος Πάγος έχει το δικαίωμα να ελέγχει δικανικές κρίσεις και να παρεμβαίνει. Επίσης, ο Άριος Πάγος έχει και πλήρη γνώση του συγκεκριμένου φακέλου της δικογραφίας. Δηλαδή, ό,τι και να λέμε σήμερα εγώ και εσείς, είναι ότι ουσιαστικά μαθαίνουμε από τα ακριβώς. μέσα κοινωνικής δικτύωσης και δεν έχουμε γνώση του φακέλου της δικογραφίας. Προφανώς, φαντάζομαι, για να επενέβει ο Άριος Πάγος, θεώρησε ότι ο ανακριτής και ο εισαγγελέας εξάντλησαν την επιείκειά τους, δεχόμενοι ότι ουσιαστικά αρκούν οι περιοριστικοί όροι, ενώ στην πραγματικότητα θα έπρεπε να είναι πιο αυστηροί και ενδεχομένως να προφυλακίσουν το συγκεκριμένο δικηγόρο. Μάλιστα. Τώρα, να έρθω καταρχήν πριν πάμε να δούμε τι λέει ο νόμος Φλωρίδης. Το νόμος του Φλωρίδη που δίνει τη δυνατότητα σε εκπαιδευτικούς, σε παιδαγωγούς, σε γιατρούς να παρέμβουν. Πόσο σας ανήσυχε αυτή η κατάσταση με τα φαινόμενα ενδοοικογενειακής βίας? Άλλα δύο νέα περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας σημειώθηκαν στη Βόρεια Ελλάδα με θύματα μια 35χρονη και μια 40χρονη και άλλο περιστατικό. Και τα περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας αυξάνονται και η νέα πρόταση του Υπουργείου είναι μέχρι και το σπρέι πιπεριού και πάρα πολλά. Θέλω ένα σχόλιο. Γιατί βλέπουμε ότι μέχρι και επιφανή πρόσωπα εμπλέκονται σε μια τέτοια κατάσταση, γνωστά πρόσωπα, και μας κάνουν και έκπληξη πολλές φορές αυτά που βλέπουμε, κυρία Ζαφυρίδου. Καταρχάς, αυτό που θα πρέπει να παρατηρήσουμε είναι ότι η ενδοοικογενειακή βία δεν έχει διακρίσεις. Έτσι ακριβώς, συμφωνούμε. Ναι. Πολλές φορές θεωρούμε ότι η ενδοοικογενειακή βία είναι σε άμεση συνάρτηση με το μορφωτικό, το οικονομικό, το κοινωνικό επίπεδο κάποιου. Mm-hmm. Στην πραγματικότητα όμως η ενδοοικογενειακή βία δεν κάνει διακρίσεις και εμφανίζεται σε όλα τα στρώματα της κοινωνίας. Αυτό που αξίζει να αναφέρουμε είναι ότι το 2020 με 2021 η χώρα μας είχε παρουσιάσει τη μεγαλύτερη αύξηση κρουσμάτων ενδοοικογενειακής βίας σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Από το 2020 δε, μέχρι το 2023, τα αναφερόμενα περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας έχουν διπλασιαστεί. Δηλαδή, νομίζω γύρω στις περίπου 11.500 περιστατικά αναφέρονται ετησίως για ενδοοικογενειακή βία. Σήμερα μπορούμε να πούμε ότι δύο γυναίκες το μήνα θανατώνονται λόγω άσκησης ενδοοικογενειακής βίας.
ενώ μία στις πέντε γυναίκες σήμερα στην Ελλάδα υφίσταται σωματική ή σεξουαλική κακοποίηση. Και βλέπουμε ότι τους πρώτους πέντε μήνες του 24 καταγράφηκαν 7.494 περιστατικά και 4.409 συλλήψεις, αύξηση 67,45 συγκριτικά με το 23, λέει η ελληνική αστυνομία. Ακριβώς. Αυτό είναι ένα φαινόμενο που ουσιαστικά από τη μια θα πρέπει να μας χαροποιεί, διότι παρατηρούμε ότι υπάρχει μεγάλη αύξηση της καταγγελίας των θυμάτων των συγκεκριμένων περιστατικών. Από την άλλη όμως, δεν πρέπει να παραβλέπουμε ότι ο πραγματικός αριθμός είναι πολύ μεγαλύτερος, διότι πάντα υπάρχει ο σκοτεινός αριθμός, όπου ουσιαστικά πολλά θύματα δεν καταγγέλουν τέτοιου είδους περιστατικά. Μάλιστα. Τώρα να έρθω στο νόμο Φλωρίδη, γιατί βλέπουμε ότι προβλέπει ο νόμος αυτός, θέλω να μας το αναλύσετε, και ότι αν ένας εκπαιδευτικός δει σημάδια κακοποίησης, παράδειγμα, και σε ένα παιδί, πρέπει να το καταγγείλει, όπως και ένας γιατρός, ένας κοινωνικός λειτουργός, ένας ψυχολόγος, πρέπει να καλέσει τις διοκτικές αρχές, αν δει σημάδια κακοποίησης και σε ενήλικες, και ταυτόχρονα τον θωρακίσαμε νομικά από διεκδικητικές μηνύσεις. Θωρακίστηκε και από μηνύσεις εκδικητικές ο γιατρός ή ο ψυχολόγος που θα καταγγείλει κάτι τέτοιο. Για πείτε μας λίγο. Ακριβώς. Τι γινόταν στο παρελθόν. Η υποχρέωση ενός επαγγελματία, γιατρού, εκπαιδευτικού, ψυχολόγου, να καταγγείλει, να αναφέρει ένα περιστατικό ενδοοικογενειακής βίας, το οποίο έχει πέσει στην αντίληψή του κατά την άσκηση των καθηκόντων του, υπήρχε και με το προϋφιστάμενο πλαίσιο. Ο νεωτερισμός ποιος ήταν. Ο νεωτερισμός ήταν ότι οι συγκεκριμένοι επαγγελματίες πλέον δεν διώκονται κατά την αναφορά των συγκεκριμένων περιστατικών. Τι γινόταν πριν. Αν ένας γιατρός, για παράδειγμα, αντιλαμβανόταν ένα τέτοιο είδους περιστατικό και το κατήγγειλε στην αστυνομία, αυτόματα, εάν το θύμα δεν κατήγγειλε το δράστη ή, εν πάση περιπτώσει, έλεγε ότι, για παράδειγμα, δεν έχω υποστεί τη συγκεκριμένη σωματική βλάβη από τον δράστη, αλλά από ένα ατύχημα, υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα ο γιατρός, ο εκπαιδευτικός ή όποιος ανέφερε το συγκεκριμένο περιστατικό να βρεθεί κατηγορούμενος για ψευδή καταμήνυση, ψευδή ιατρική γνωμάτευση και συκοφαντική δυσφήμιση. Επίσης, ο γιατρός ο οποίος καταγγέλει ένα τέτοιο περιστατικό, ακόμη και αν υπήρχε η συνένεση του θύματος, υπόκειτο σε μία βάσανο της ακροματικής διαδικασίας, καθώς καλείται ως μάρτυρας κατηγορίας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, αναβολές κλπ, μέχρι να βγει μία καταδικαστική απόφαση. Όλο αυτό ήταν ένας αποτρεπτικός παράγοντας για τους επαγγελματίες, έτσι ώστε να καταγγέλουν τέτοιου είδους περιστατικά. Ο νεωτερισμός, λοιπόν, του νόμου Φλωρίδη ήρθε και θέσπισε το ακαταδίωκτο, δηλαδή ότι ναι μεν οι γιατροί και οι λοιποί επαγγελματίες έχουν την υποχρέωση να δηλώνουν τέτοιου είδους περιστατικά, αλλά δεν διώκονται, πράγμα το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντικό, καθώς επίσης και δεν καλούνται στο ακροατήριο ως μάρτυρες κατηγορίας, παρά μόνο αν δεν υπάρχει άλλο αποδεικτικό μέσο το οποίο να αποδεικνύει τη συγκεκριμένη ενδοοικογενειακή πράξη, βλάβη. Τώρα αυτό που πάντως βλέπουμε, Ευδοξία, κυρία Ζαφυρίδου, πρέπει να πάψουν να φοβούνται οι γυναίκες, είπε ο κύριος Χρυσοχοΐδης, να φοβούνται μόνο οι δράστες σε περίπτωση καταγγελίας για να συλληφθούν, και βλέπουμε ότι πλέον από τον Ιούνιο του 24 τα εγγενίασε και ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης, ιδρύθηκαν και ξεκίνησαν τη λειτουργία τους 45 νέα επιχειρησιακά γραφεία σε κάθε διεύθυνση αστυνομίας όσον αφορά την ενδοοικογενειακή βία. Και αυτό άρα θα πρέπει οποιοδήποτε αντιμετωπίζει κάποια βία να πάει να το καταγγέλει, και ειδικά οι γυναίκες που φοβούνται να υπάρχει το panic button που επεκτείνει σε όλη την Ελλάδα για τα θέματα ενδοοικογενειακής βίας. Ακριβώς. Εδώ αξίζει να κάνουμε δύο σχόλια. Καταρχήν, όλα πολύ ωραία και πολύ καλές σκέψεις. Αυτό όμως που θα λέγαμε ότι δεν φροντίζει το νομικό μας πλαίσιο, είναι η προστασία των γυναικών μετά την καταγγελία. Δηλαδή, πολλές φορές καλούμε τις γυναίκες, ελάτε να καταγγείλετε τον δράστη, τον θήτη, αλλά κανείς δεν διασφαλίζει τι συμβαίνει σε αυτή τη γυναίκα μετά. Μα δεν πήγε η κοπέλα στην Αθήνα να καταγγείλει τον πρώην σύντροφό της και έξω από τον αστυνομικό τμήμα τη σκότωσε. Δυστυχώς.
Απλά τι γίνεται σήμερα. Μία γυναίκα η οποία, για παράδειγμα, υφίσταται ένα περιστατικό σωματικής ενδοοικογενειακής βίας Παρασκευή απόγευμα. Δεν γίνεται να επικοινωνεί με τη σύμβουλό της Δευτέρα. Δεν γίνεται να μην λαμβάνεται πρόνοια αυτή η γυναίκα, μόλις υποστεί την ενδοοικογενειακή βία, να μην απομακρύνεται άμεσα από το περιβάλλον της, δηλαδή από τη συζυγική εστία κλπ. Δεν γίνεται αυτή η γυναίκα, η οποία έχει υποστεί αυτή τη σωματική βλάβη, να πρέπει να περάσει ένα σωρό εξετάσεις από δημόσιους φορείς, να πληρεί όλες τις προϋποθέσεις για να μπει σε ένα ξενώνα, ο οποίος καταλαβαίνει ότι όση υποστήριξη και να έχει η γυναίκα, επειδή χρειάζονται ιατρικές γνωματεύσεις από δημόσιο νοσοκομείο, δεν γίνεται να είναι κάτω από 10 μέρες. Εάν κριθεί κατάλληλη να μπει σε ένα ξενώνα, τότε μπορεί να φιλοξενηθεί από 3-6 μήνες και κανείς δεν διασφαλίζει τι γίνεται μετά. Μάλιστα. Υπάρχει έλλειψη ενημέρωσης. Υπάρχει έλλειψη ενημέρωσης για το τι μπορούν να κάνουν. Υπάρχει έλλειψη. Και μάλιστα δεν διασφαλίζεται το εξής. Τι γίνεται αν αυτή η γυναίκα εργάζεται μαζί με τον δράστη. Αυτονόητα έχει απώλεια εισοδήματος. Τι γίνεται αν αυτή η γυναίκα έχει συνεπιμέλεια των τέκνων της με τον δράστη. Γιατί κατανοείται ότι σε περίπτωση συνεπιμέλειας, από τη στιγμή που θα μετοικήσει σε ένα ξενώνα, δεν μπορεί να μείνει με τα παιδιά της, διότι πρέπει να δώσει την ακριβή διεύθυνση στο δράστη, ιδάλλως κινδυνεύει να της πάρουν τα παιδιά. Μάλιστα. Δηλαδή, οι γυναίκες οι οποίες υφίστανται τέτοιου είδους βία, κατανοείται ότι είναι σε μια δυσχερή κατάσταση μετά το περιστατικό της ενδοοικογενειακής βίας. Δεν υπάρχει κάλυψη, δηλαδή, ως προς αυτόν τον τομέα. Έτσι. Αυτά ένα δεύτερο σχόλιο που θα ήθελα να κάνω, γιατί αναφέρατε το panic button, είναι ουσιαστικά μια εφαρμογή η οποία έχει... Πρέπει να το χρησιμοποιούν όλοι το panic button, γιατί ειδικά οι γυναίκες που πρέπει να το ζητήσουν να το έχουν στο κινητό τους. Ακριβώς. Εφαρμόζεται το τελευταίο χρόνο. Είναι ουσιαστικά μια εφαρμογή η οποία εγκαθίσταται στο κινητό αφού καταγγείλει η γυναίκα τη συγκεκριμένη πράξη σωματικής βίας. Και ουσιαστικά τι είναι, είναι ένα κουμπί το οποίο πατάει η γυναίκα στο κινητό της και μπορεί να ενεργοποιηθεί η αστυνομία χωρίς να χρειάζεται να καλέσει την άμεσο δράση ή χωρίς να χρειάζεται να το αντιληφθεί αυτό ο δράστης. Έτσι, ακριβώς. Αξίζει δεν αναφέρουμε ότι τον τελευταίο χρόνο το panic button έχει εγκατασταθεί σε 1.182 γυναίκες. Ενώ μέχρι σήμερα έχουν γίνει 241 κλήσεις για περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας. Φυσικά, να πούμε ότι το panic button ναι μεν βοηθά, αλλά από την άλλη δεν είναι πανάκια. Γιατί κατανοείται ότι όταν ξεκινάει μία σωματική βλάβη, εν πάση περιπτώσει ένα περιστατικό τέτοιο, από τη στιγμή που θα ενεργοποιηθεί το panic button μέχρι να έρθει και η αστυνομία στο σπίτι όπου ενδεχομένως λαμβάνει χώρα μία τέτοιου είδους πράξη, μεσολαβεί ένα χρονικό διάστημα. Ευλόγω χρονικό διάστημα, ναι. Αποβεί και κατηφόρο, δυστυχώς. Ωραία. Χρήσιμα, χρήσιμα αυτά που συζητήσαμε, Ευδοξία Ζαφυρίδου, και ελπίζω το επόμενο διάστημα, μετά από όλα αυτά τα περιστατικά, να μειώνονται τα περιστατικά, να μην έχουμε τέτοια περιστατικά, να μην είναι κυρίαρχο θέμα στην ειδησιογραφία η ενδοοικογενειακή βία. Το εύχομαι. Δεν ξέρω αν θέλεις κάτι για να, άλλο για να κλείσουμε και να ολοκληρώσουμε. Να προσθέσεις. Ναι, θα ήθελα να επισημάνω, θα ήθελα να κάνω τελευταίο σχόλιο. Θα ήθελα να επισημάνω στις γυναίκες οι οποίες είναι θύματα τέτοιου είδους περιστατικών να φυσικά να προβούν στην καταγγελία. Όμως αυτό που συμβουλεύω από την εμπειρία μου είναι να φροντίσουν το στάδιο το μετά. Τι εννοώ? Οι γυναίκες που επιθυμούν να καταγγείλουν τέτοιου είδους περιστατικά πρέπει καταρχήν να προετοιμάσουν τον εαυτό τους ψυχολογικά, οικονομικά και σωματικά για μια τέτοιου είδους διαδικασία. Για παράδειγμα, να έχουν προνοήσει, να έχουν μια εργασία μετά, να έχουν βρει την επαγγελματική, την οικογενειακή στέγη που θα μετοικήσουν, έτσι ώστε να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε τέτοιου είδους περιπτώσεις. Επίσης, καλά θα ήταν να φροντίσουν και για την τεκμηρίωση των περιστατικών ενδοοικογενειακής βίας, διότι τις περισσότερες φορές έχουμε το φαινόμενο η καταγγέλουσα να αναφέρει ένα τέτοιο είδους περιστατικό και στο δικαστήριο να είναι ο λόγος μου ενάντια στον λόγο σου. Μάλιστα. Και έτσι, όπως καταλαβαίνετε, ο δράστης να αθωώνεται. Έτσι, θέλει μία προετοιμασία πρακτική
φυσική, ψυχική και σωματική. Ευδοξία Ζαφυρίου, σε ευχαριστώ για την ενημέρωση και για την σημαντική αυτή παρέμβαση. Περισσότερα θέματα τις επόμενες μέρες. Ελπίζουμε όμως όχι ενδοοικογενειακή βία. Σε ευχαριστώ θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλή συνέχεια.